την ομάδα Humans είναι ο Κώστας Μισκέλης, Άθηνας Παυλίδης, Λία Φαρμάκη, Μαργαρίτα Μιχαηλίδου. Τουλάχιστον αυτά τα ονόματα μου δώσατε. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Δεν το είπα σωστά. Ποιος θα ξεκινήσει? Λάστερε, μπορείς και εσύ να ξεκινήσεις. Αυτό ο Κώστας θα ξεκινήσει. Ο Όμιλος είναι μια νεοσύστατη οργάνωση στους κόλπους της Θεσσαλονίκης. Αποτελείται από νέους επιστήμονες κατά κύριο λόγο και επαγγελματίες της πόλης. Ο σκοπός μας είναι να αναδείξουμε το έργο των νέων επιστημόνων με διάφορους τρόπους, διοργανώνοντας ημερίδες, συνέδρια και άλλες εκδηλώσεις που μπορούμε να δείξουμε τι έχουμε κάνει στην επιστήμη μας ή στο επάγγελμά μας, και όπως και να προωθήσουμε τους νέους επαγγελματίες στην αγορά ή να τους κάνουμε γνωστούς στην αγορά και να έχουμε μια συνεργασία με την τοπική κοινωνία. Με ποιους τρόπους αυτά? Με διάφορα event. Π.χ. μπορούμε να διοργανώσουμε μια εκδήλωση, να παρουσιάσουμε ένα έργο, μια επιχείρηση, ένα καινοτόμο προϊόν, εντάξει. Ή μπορούμε να κάνουμε μια καμπάνια στο ίντερνετ και να αναδείξουμε το επάγγελμά μας, την επιστήμη μας ή το γραφείο μας ή γενικά την ασχολία μας. Και πιάνετε διάφορους τομείς από ό,τι έχεις πει. Ναι, είμαστε άτομα του Πολυτεχνείου, της κτηνιατρικής, της γεωπονίας, της νομικής. Γενικά ο Όμιλος τελεχώνεται από ανθρώπους όλων των ειδικοτήτων και όλων των επαγγελμάτων. Εντάξει, είναι κάποιοι ιδιώτες, η Λία ιδιωτεύει ως δικηγόρος, εγώ έχω δικό μου δασοτεχνικό γραφείο. Πιάνουμε έτσι μια μεγάλη γκάμα επαγγελμάτων. Και πώς θα αποφασίσατε να μαζευτείτε όλοι αυτοί και πώς είστε, ας πούμε, πώς θα αποφασίσατε? Λίγο πες μου το σκεπτικό. Ήταν μια κοινή συζήτηση να ξεκινήσουμε κάτι διαφορετικό στη Θεσσαλονίκη και γενικά στην Ελλάδα. Κάτι που δεν υπάρχει, που δεν συναντάμε. Αυτό θέλω να σε ρωτήσω. Ενωμένο και Θεσσαλονίκη μιλάμε γενικώς, ας πούμε, για το θα επεκταθείτε και αυτή την όλο? Μετέπειτα μπορεί να επεκταθεί. Τώρα είμαστε μια συγκεκριμένη ομάδα. Το ξεκίνημα τώρα, εντάξει. Της Θεσσαλονίκης. Έχετε όμως στο μυαλό σας και αυτό να το επεκτείνετε? Ναι, το έχουμε στο μυαλό μας. Ωραία. Και είναι θελοντικά γενικά. Σκοπός μας είναι να συμβάλλουμε στην ποιότητα ζωής με διάφορες δράσεις, με εθελοντικό χαρακτήρα. Όμως μπορούμε να συμμετέχουμε και σε ερευνητικά προγράμματα καταθέτοντας κάποιες προτάσεις και να τις επεξεργαστούν άτομα, επιστήμονες του ομίλου μας. Για τις δράσεις μπορεί να σας πει περισσότερα ο Άνθιμος και η Λία να αναλύσει μία δράση που σκοπεύουμε να κάνουμε από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο και αφορά το διαδικτυακό έγκλημα. Ωραία. Τώρα μας το Αφρότη. Γεια σας και από μένα. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τις δράσεις που έχουμε κάνει ως Όμιλος μέχρι στιγμής, αλλά και αυτές που σκοπεύουμε να κάνουμε, κινούνται, όπως είπαμε, σε διάφορους τομείς. Ας ξεκινήσουμε για παράδειγμα από τον τομέα της νεολαίας γενικότερα. Ο Όμιλος είχε κάνει μια εκδήλωση για την νεανική επιχειρηματικότητα με καλεσμένο τον αντιπρόεδρο του Βιοτεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης. Κατ' επέκταση έγινε πρόσφατα μια άλλη δράση που έχει να κάνει με την οικολογία και ήταν δράση δενδροφύτευσης στην οδό Κωνσταντίνου Παλαιολόγου και αυτή έγινε σε συνεργασία με το Δήμο. Στο μέλλον σκοπεύουμε να κάνουμε διάφορες ακόμα δράσεις και προφανώς και από προτάσεις που θα προκύψουν από μέλη του ομίλου και που θα είναι προσανατολισμένες για παράδειγμα στην κοινωνία, όπως ο έρευνας που θα κάνουμε στο επόμενο διάστημα στις 4 Ιουνίου έχει οριστεί και έχουμε σκοπό να συλλέξουμε ρούχα και φάρμακα και θα γίνει αυτό στην κοινωνική υπηρεσία του Δήμου, δηλαδή στη Μοναστηρίου 104 και 107, και αυτό δεν αφορά μόνο τα μέλη του ομίλου, αλλά προφανώς και οποιοδήποτε πολίτης της Θεσσαλονίκη ενδιαφέρεται για να κάνει κάποια προσφορά. Πού μπορεί να σας βρει ο πολίτης για αυτά που λες? Στα τηλέφωνα επικοινωνίας και στο email που θα σας πει η Μαργαρίτα. Και μέσα από το Facebook υπάρχουν. Μπορείτε μέσα από το Facebook να μας βρείτε ή στο Gmail μας να μας στείλετε mail στο onethessaloniki's@gmail.com ή όποιος θέλει μπορεί να γράψει στο Google το Όμιλος στα ελληνικά Humans, στα αγγλικά, στο Facebook. Και στο Facebook και στο Google να μας βάλει θα μας βγάλει. Μετά τα τηλέφωνα επίσης μπορούμε να σας δώσουμε, του Κώστα και του Άνθιμου, όποιος επιθυμεί και είναι νέος και έχει όρεξη και μπορεί να συμβάλλει στην τοπική κοινωνία, γιατί όταν προσπαθήσουμε εμείς οι νέοι που έχουμε όρεξη και χρόνο και κέφι, ποιος θα τα αλλάξει? Ωραία. Πάνω στις δράσεις αυτές, αυτό που είπα ο Ανθιμός, δεν νομίζω ότι είναι απαραίτητο και εμείς νέος, μπορεί να συμβάλλουν και άλλες ηλικίες. Νέος δεν είναι ηλικία, νέος είσαι πάντα, νέος είναι όφης. Είναι σε διάφοροι τομείς, δηλαδή δεν έχουμε επικεντρωθεί μόνο στην νεολαία ή μόνο στην επιστήμη, γι' αυτό κιόλας έχουμε και πολλά. Αναζητούμε και επιδιώκουμε ευρύτερες συνεργασίες με φορείς και με ανθρώπους. Και πώς γίνεται κανείς μέλος της ομάδας σας?
Αρκεί να το θέλει. Μια αίτηση και αρκεί να το θέλει. Και να το θέλετε κι εσείς βέβαια. Ναι. Εμείς είναι όλοι ευπρόσδεκτοι, αρκεί να συμφωνεί με τους σκοπούς και τις δράσεις του ομίλου. Ναι. Δεν υπάρχει κάποια συνδρομή ή κάτι τέτοιο, έτσι είναι? Η συνδρομή έχει οριστεί υπάρχει. Στα 20 ευρώ. Εντάξει, είναι μια τυπική συνδρομή για όλο το έτος. Ετήσια. Ναι. Βέβαια, οφείλω να επέμβω λίγο κι εγώ. Προκειμένου να γίνει κάποιος μέλος, πρέπει να ακολουθούν οι διατάξεις του καταστατικού, τα άρθρα του καταστατικού, εν πάση περιπτώσει, και να γίνει αποδεκτός από το ΔΣ. Ακριβώς αυτό είναι, γιατί δεν πρέπει να είναι οποιοδήποτε. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Και φυσικά να πληρεί κάποιες από τις προϋποθέσεις οι οποίες περιλαμβάνονται στους όρους του καταστατικού μας. Μιλάει νομικός τώρα. Ναι. Αφού λοιπόν πήρα και το λόγο, να αναφέρω και το γεγονός ότι ένας από τους λόγους για τους οποίους εγώ εντάχθηκα στην ομάδα αυτή ήταν το βασικότερο θέμα του διαδικτύου που αυτή τη στιγμή κατά βάση επεξεργάζονται νέοι, σιγά σιγά όμως έχουν αρχίσει και οι μεγαλύτερες ηλικίες και δραστηριοποιούνται σε αυτό. Δυστυχώς στην Ελλάδα οι διατάξεις που καλούνται να προστατεύσουν το διαδικτυακό έγκλημα είναι σποραδικές και ελάχιστες. Παρόλα αυτά όμως εφαρμόζονται πολλές διατάξεις της Ευρωπαϊκής Νομοθεσίας. Φυσικά όταν μιλάμε για διαδικτυακό έγκλημα αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι πρόκειται για το έγκλημα το οποίο διεξάγεται στον κυβερνοχώρο και γίνεται πάντοτε με τη χρήση του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Οι διατάξεις στην Ελλάδα αναφορικά με το συγκεκριμένο ζήτημα είναι ελάχιστες και συνήθως επικαλούμαστε τις γενικές διατάξεις. Γιατί αυτό? Υπάρχει κάποια σκοπιμότητα ή απλά δεν είχε προβλέψει ότι η χρήση του ηλεκτρονικού υπολογιστή στην Ελλάδα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα θα είχε αυτή την τεράστια ανάπτυξη. Δεν θα έπρεπε να προσαρμοστούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτά? Ναι, αλλά αυτό θέλει μια ειδική διαδικασία και με δεδομένη την οικονομική κρίση που αντιμετωπίζουμε αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι είναι ένα ζήτημα το φυσικά και χρήζει ιδιαίτερη σημασία, αλλά ίσως να το αντιμετωπίζετε ως δευτερεύον. Παρά το γεγονός ότι βλέπουμε πολλά παιδιά, ήδη ξεκινώντας και από το δημοτικό ακόμη, τα οποία διαχειρίζονται τον υπολογιστή, τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, χωρίς ωστόσο να γνωρίζουν ούτε τους κινδύνους, ούτε τι πρόκειται να αντιμετωπίσουν μέσα από αυτό. Και για το λόγο και είναι και πολύ επικίνδυνο αυτό. Φυσικά είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο και για το λόγο αυτό έχουμε αποφασίσει από τον Σεπτέμβριο, όπως είπε και ο Κώστας πολύ σωστά, να διοργανώσουμε κύκλους σεμιναρίων, εκπαιδευτικούς κύκλους, εν πάση περιπτώσει, τους οποίους να βοηθήσουμε μαθητές, γονείς, εκπαιδευτικούς να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα που έχουν να κάνουν με τη χρήση του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Και πώς μπορεί να τους παρακολουθήσει κανείς αυτούς τους κύκλους? Πώς μπορεί να τους παρακολουθήσει κάποιος? Είναι καταρχήν στα πλαίσια του εθελοντισμού, συνεπώς δεν υπάρχει ούτε συνδρομή ούτε τίποτα, πρόκειται για δωρεάν εκπαίδευση και ουσιαστικά αυτή είναι και έτσι με τον τρόπο αυτό ο Όμιλος δείχνει και το κοινωνικό του πρόσωπο, γιατί προσπαθεί να προστατεύσει τα μέλη καταρχήν της τοπικής κοινωνίας και μακάρι όλα αυτά πάρει μεγαλύτερη έκταση πολύ γρήγορα. Ωραία. Εδώ θα είμαστε για να ενώσουμε. Ναι, σίγουρα μπορείτε να ξανάρθετε. Ξέρετε, εδώ είναι μια εκδήλωση που ξεχάσαμε να πούμε. Είναι κάποια σεμινάρια που θα κάνουμε παράλληλα Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο και έχουν θέμα την κυπουρική. Πώς μπορεί κάποιος να κάνει το δικό του πράσινο. Μου αρέσει που καθένας έχει το αντικείμενο του, που θα είναι τα από εκεί για τα. Καθένας στο κλάδο κατά κύριο λόγο. Και την ομάδα του που ασχολείται με αυτό. Ομάδα του μισό λεπτό, δηλαδή υπάρχει κάποιος ο οποίος έχει και δικούς με τους οποίους και συνεργάζεται? Όχι, ενώ ότι ούτως ή άλλως. Επιτροπή περιβάλλοντος. Ναι, αυτό. Θα ορίσουμε επιτροπές, τόσο ώστε να μπορεί το κάθε μέλος να βοηθηθεί μέσα από τον Όμιλο, γιατί δεν υπάρχει λόγος αυτό να διευρυνθεί προς τα έξω από τη στιγμή που ο ίδιος ο Όμιλος το επεξεργάζεται. Ωραία. Σκόπος μας είναι να αναδείξουμε και να προωθήσουμε θέματα. Όχι να κάνουμε τους εργολάβους λύσεων, αλλά να συμμετέχουμε στις δράσεις. Π.χ. τώρα για τα σεμινάρια της Κυπουρικής. Θα κάνουμε σεμινάρια 2 ώρα σε συνεργασία με έναν φορέα εδώ πέρα της Θεσσαλονίκης που να μάθει κάποιος πώς να κάνει το δικό του πράσινο μπαλκόνι, τη δικιά του πράσινη ταράτσα, το κήπο του, να διαμορφώσει το κήπο του. Τα σεμινάρια θα γίνουν από γεωπόνους, δασοπόνους και άλλες ειδικότητες σε συνεργασία με έναν φορέα της Θεσσαλονίκης. Ωραία. Έχετε ενημερώσει τους τοπικούς φορείς για τις δράσεις σας και αυτά? Έχετε κάποια συνεργασία? Βέβαια, έχουμε μια συνεργασία με το Δήμο Θεσσαλονίκης. Τώρα θα κάνουμε άλλη μια συνεργασία για τον Έρανο με την κοινωνική υπηρεσία του Δήμου Θεσσαλονίκης. Έχουμε μια αλληλογραφία. Μας δέχονται εντάξει με γκάρδιο τρόπο. Ωραία. Ο Όμιλος ούτως ή άλλως έχει μια δυναμική και συνεπώς κάτω από στα πλαίσια αυτά νομίζω ότι σιγά σιγά θα αποκτήσουμε και περισσότερες επαφές και εφόσον υπάρχουν και εθελοντές που μας ακούνε αυτή τη στιγμή θα μπορέσουμε να προωθήσουμε το έργο μας. Σίγουρα, ωραία. Νομίζω ότι ο κόσμος που σας ακούει μπορεί να σας βρει ήδη και στο διαδίκτυο, στα τηλέφωνα που μας όλα αυτά. Βέβαια. Να πούμε και τα τηλέφωνά μας. Άμα θέλει κάποιος να μας βρει. Ναι, δεν έχετε πρόβλημα να τα πείτε στον αέρα.
θα πάει ή στον Κώστα που είναι ο πρόεδρός μας στο 6973 024 708 ή στον Άνθιμο στο 6942 29 29 και φυσικά στο ίντερνετ, που Facebook πιο πολλοί έχουν, είπαμε στο Όμιλος Humans, ή αλλιώς Google μας ψάξει, είναι πολύ εύκολο. Αλλά καλό είναι να μας στείλει και ένα email στο netthessaloniki@gmail.com που είπαμε και πριν, για να μας βρείτε, γιατί πρέπει όλοι να προσπαθήσουμε. Να επαναλάβεις τα τηλέφωνα του Κώστα και του Άνθιμου. Ο Κώστας 6973 024 708 και του Άνθιμου 6942 29 29 49. Εγώ θέλω να ρωτήσω λίγο για το Humans, για το όνομά σας που το έχετε με τελείες. Είναι κάποια αρχικά? Humans who mount action for nation and science. Δηλαδή άνθρωποι που διοργανώνουν δράσεις για το έθνος και για την επιστήμη. Έχει συμβολικό χαρακτήρα και ευρωπαϊκό αέρα. Ωραία. Λάζαρε, δική σου. Εντάξει, τα έχουμε δει όλα. Απλά είπαμε ότι είμαστε εδώ πέρα γενικά να ενημερώνουμε για διάφορες δράσεις που θα οργανωθούν στο μέλλον. Και έχουμε Σεπτέμβρη και τώρα. Ναι, σίγουρα. Και για ό,τι άλλο θελήσετε. Αυτά. Και εδώ είμαστε πάντα. Όταν κάνετε κάποια εκδήλωση, οτιδήποτε προταθείτε να μιλήσετε. Σας ευχαριστούμε. Και από αυτή τη φωνή και από την επόμενη. Χάρηκα που σας γνώρισα. Ελπίζω να συμβάλλουμε στις δράσεις σας. Ευχαριστούμε.